Γεια σου παιδιά, σήμερα παίζουμε στον PvP Παράδεισ. Κάπως έτσι, δεν ξέρω. Γεια. Νάτος, τον βρήκα. PvP Παράδεισ. Λοιπόν, όχι παράδες, παράδες. Και κάτι ήθελα να σας δείξω. Πού είναι? Και ο Θεό μου ήταν ακριβώς από πίσω μου. Θέλω να σας δείξω τους mode του server. Όγνερ είναι ο Σπύρος 77. Δεν ξέρω τι έχει διαφορά το admin με αυτό. Ο να αυτά. Ο Κόγνερ είναι ο Πιγκουίνος. Πού είναι ο Πιγκουίνος? Κάπου εδώ ήταν. Ο Dark Ninja. Security. Θα το κλέψω το skin, μου άρεσε. Admin. Και ο mode. Ένα πρόβατο. Εντάξει, τώρα μην τους βλέπετε όλους με diamond. Τι νομίζετε, ότι δεν έχω τίποτα? Κι εγώ έχω, ρε. Λοιπόν, αυτά πάνε εδώ. Ο server είναι νομίζω μόνο fly PvP. Και μου αρέσει αυτό πάρα πολύ. Δεν ξέρω γιατί, αλλά μου αρέσει. Είναι ωραίο. Λοιπόν, περίμενα. Και λοιπόν υπάρχουν δύο warps νομίζω, τα οποία δεν μπορείς να τα γράψεις από το chat. Πού πάω, να θυμάμαι. Το warp donates. Αυτά νομίζω είναι. Όχι. Άντε, δεν μπορώ να το βρω. Λοιπόν, κάτω γίνεται της πουτάνας. Και έχουν σπαθιά με fire. Πού τα βρήκανε, φίλε? Λοιπόν, πάμε από εδώ. Parkour. Δεν ξέρω, αλλά πρέπει. Πρέπει. Τώρα λέω να πες. Όχι, εντάξει. Όχι. Είμαι OP. Ναι. Και έτσι σκοτώνουμε ένα άτομο. Δεν ξέρω πώς το λέγανε. Αναστάσεις, κάπως έτσι. Δικά μου. Πάμε spawn. Να τα αφήσουμε πίσω. Όχι, ρε μαλάκα. Περίμενα να φύγω spawn, ρε φίλε. Όχι, σε παρακαλώ. Όχι, πανάθεμάσαι. Πρώτο kill. Έχω ένα kill, ρε. Free items από εδώ. Όχι, γιατί αν πάρω free items. Free items θα πάρω, δεν θέλω να ξοδευτώ. Όχι, υπάρχουν kits. Λοιπόν, υπάρχουν δύο kit. Το kit τα special πάντως είναι τα πιο καλά. Είναι τα iron. Και ένα golden apple. Κάτσε πάνω να θυμάσαι. Γιατί μου λέει σαν... Μαλάκα! Πήρα δύο σπαθιά με fire. What the fuck? Τον έπεσα να βάζω στοίχημα. Φίλε, δύο σπαθιά fire. Κοιτάξτε, εγώ τα XP τα κάνω, τα μαζεύω. Και μετά ξέρω εγώ τα χώνω. Τι καλός που είμαι. Λοιπόν, θα βάλω αυτά εδώ. Πω φίλε, μόλις πήρα το kill, τρελάθηκα. Ξέρω πόσα χρόνια έχω να πάρω kill. Τι αυτό που τον έπεσε? Δεν θέλω. Μόνο τέτοια πέτατε, δεν τα έχεις κάνει diamond. Λοιπόν, πάμε. Αυτόν σκότωσα. Όχι, δεν σκότωσα αυτόν. Parkour. Όπα. Πάμε από εδώ.
Πόσα χρόνια έχω να κάνω βίντεο Minecraft? Τώρα θα σου πω κάτι να γελάσεις. Όχι, παναθεμάσαι. Όχι! Όχι! Λοιπόν, παίζω πόσα χρόνια Minecraft και ειλικρινά δεν ξέρω πώς να φτιάξω enchant table. Όχι, αλήθεια σας λέω. Δεν ξέρω. Είμαι νομπάς. Όπα. Έφυγε. Βελτιώσαμε. Πάμε από εδώ. Νάτος. Πόρε φίλε. Μου ρίξαν 2 σπαθιά diamond. What the fuck. Τώρα τα ρίξε αυτός. Δεν γίνεται. Τα fire είναι τα καλύτερα. Κάτσε να περάσω. Τι στο πούτζο. Τι στο πούτζο. Πήγω ρε. Όχι. Όχι! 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 Όχι, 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 όχι. Ρε είναι τέμ. Θα γίνεις εσύ νέο top killer και θα πάρεις το rank elite. Αυτό θα πει όχι, δεν θα γίνω top killer. Τι είναι αυτό? Raider. Όχι Παναθεμάς. Τι είναι? Το φοράω. Είμαι ένας κουλάνθρωπος. Άε τραλά. Δεν μου αρέσει. Με πετάγια να τα παίρνω ρε τα κολόπεδα. Λοιπόν, Kit Filter. Αυτά είναι μέτρια. Σαν να σας λέω συνταγή, ξέρω εγώ από καφέ. Δεν είναι και τόσο καλά τα kit. Αλλά κάνουν την δουλειά τους. Είναι λίγα iron. Σκάσε. Α, και επίσης τώρα θα μου πεις ρε, πώς βάζεις XP? Νομίζω πως βάζουν κάπως, έχει μια τρύπα και πέφτεις μέσα. Sorry. Εδώ είναι το shop, το οποίο, ναι, warp shop. Τι έφαγα πούς? Ναι, τέτοιο έφαγα. Τζατζίκι. Γι' αυτό λοιπόν πάμε. Τα diamond είναι πολύ φθηνά, γι' αυτό όλοι έχουμε diamond. Έχω πόσο μόνο, 300 και κάτι. Ναι, 340 νομίζω φτάνω να τα πάρω όλα. Μόνο, λοιπόν, τι μαζεύω? Για super golden apple εγώ παίρνω, δεν παίρνω τα απλά. Τα οποία μαζεύω 750. Κάθε kill σου δίνει φράγκο. Και ναι, γι' αυτό. Πάμε λίγο σπάμε. Ο άλλος αλλάζει κεφάλια, ξέρω εγώ. Ο host killer. Λοιπόν, έχουμε βέλη, ναι, έχουμε. Πάμε τώρα για επίθεση. Να μπείτε στο σερβερ. Ο σερβερ είναι crack. Δηλαδή και να βλέπετε τώρα το βίντεο μου και να είστε crack, μπορείτε να μπείτε. Απλά γράφετε register και login. Καλά, εσείς ξέρετε. Εγώ παραλίγο να τα ξεχάσω. Γαμώτο. Όπα, πάμε από εδώ. Ο Όγνερ μπαίνει συχνά. Πάρα πολύ συχνά.
Είναι ο Σπύρος 77, όπως σας είπα και πριν. Ένα ιγκλού με φωτιά. Και νομίζω στο Minecraft αν πατάς πατημένο το Swift δεν σε βλέπουν το όνομα. Oh shit. Είπα όπερα. Ο Top Killer θα πάρει ένα rank στο τέλος του καλοκαιριού. Καλά, εγώ θα γίνω ποτέ Top Killer. Προς το παρόν Top Killer είναι ο Γιώτης Δίνο ΑΕΚ τσίς είναι. Και στο τέλος του καλοκαιριού θα πάρετε αυτό που είπε θα πάρετε rank. Γι' αυτό μπείτε και λιώστε τον server. Όχι! Λιώστε τον χωρίς πλάκα. Εντάξει, προς το παρόν δεν έχουν πολλά kill, έχουν 100 και κάτι. Παναγιά μου, βοήθαμε. Diamond έχει εκεί, δεν τα πήρα. Γεια σου γιατί. Αυτός είναι. Όχι, κόλλησα ρε φίλε και λέω κι εγώ γιατί. Με κυνηγάει ο άλλος. Όχι! Ωραία. Όχι Παναθεμά, με έστριψα, όχι. Με κυνηγάει ακόμα. Μου βάζει στοίχημα. Πώς με κυνηγάει. Όχι ρε φίλε. Όχι! Δεν ξέρω κολύμπι. Όχι! Ρε γάμο, το έχασα πάλι. Ένα kill πήρα με το ζόρι. Λοιπόν. Κοιτάξτε, επειδή είμαι τόσο καλός άνθρωπος. Μέρντιτ αυτός. Επειδή είμαι καλός άνθρωπος, θα τον κάνω δωράκια. Μέρντιτ! Παναθεμάσαι. Έλα εδώ. Πάρε. Δωράκι. Sword, έλα εδώ. Να σε ντύσω πρέ. Έλα. Οπ. Έλα. Εγώ τους ντύνω. Πού πήγαν? Όσα φτάνουν θα πάρουμε επειδή είμαι καλός άνθρωπος. Πάρε. Άντε έχεις δει. Λοιπόν, πάμε σπάουν. Έτσι εγώ είμαι πολύ καλός άνθρωπος. Τι εννοείς ομάδα? Ο Σπύρος 77 νομίζω ότι ήταν, αλλά δεν ήταν. Λοιπόν, έτσι δίνουμε έναν εδώ βάζουν XP ρε φίλε. Πατάς αυτό, γίνει το πράγμα. Και και ξέρετε, γάμω την πουτάνα μου. Ξέρετε γιατί είχε αυτή την τρύπα? Για να ζηλεύουν οι άλλοι επίτηδες το βάλαμε. Σας ξέρω, παλιόπαιδα. Λοιπόν, αυτό ήταν ο σερβερ. Λάθος είπα. Λοιπόν, αυτός ήταν ο σερβερ. Ο PvP. Νάτος. Ο PvP Paradis. Θα σας έχω το IP όπως πάντα σε καινούργιο σερβερ. Είναι PvP κάπως έτσι, δεν τον θυμάμαι αυτή τη στιγμή. Περιμένετε ένα λεπτό να βγούμε. Είναι αυτός εδώ. Δείτε το και από εδώ. Και αντίο σας παιδες. Αντίο σας. Τώρα πάμε να παίξουμε Minecraft. Γεια σας!